Πάμε τώρα να αλλάξουμε κλίμα. Θα μιλήσουμε για εκδηλώσεις, για σημαντικές εκδηλώσεις που πραγματοποιούνται με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα των ζώων. Μαζί μας έχουμε την πρόεδρο της Ζωόφιλης Δράσης, την κυρία Γεωργία Στεφανάκη, για να μας δώσει έτσι το στίγμα αυτών των εκδηλώσεων και πώς όλοι εμείς μπορούμε να συμμετάσχουμε σε αυτές. Καλώς ήρθατε, καλό σας μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι, κύριε Δασκαλάκη. 4 Οκτωβρίου η Παγκόσμια ημέρα ζώων. Πείτε μας καταρχήν πώς θεσπίστηκε αυτή η ημέρα. Για πρώτη φορά γιορτάστηκε στη Φλωρεντία το 1931 σε ένα συνέδριο περιβαλλοντολόγων, κυρίως για τα ζώα τα οποία έχριζαν προστασίας λόγω του ότι ήταν απειλούμενο είδος. Στην πορεία όμως μπήκαν πάρα πολλά είδη ζώων και τώρα είναι μια γιορτή η οποία χρόνο με το χρόνο μας κάνει όλους να γινόμαστε περισσότερο ευαίσθητοι και προσπαθούμε και εμείς να περάσουμε μηνύματα έτσι ώστε ο κόσμος να αγκαλιάσει τα ζώα, τη φύση, τον άνθρωπο. Είναι μια σημαντική ημέρα. Καταρχήν σε επίπεδο, φαντάζομαι ότι αυτές οι εκδηλώσεις που θα λάβουν χώρα δεν αφορούν μόνο το Ηράκλειο και την Κρήτη, πραγματοποιούνται σε ολόκληρη τη χώρα στις μεγάλες πόλεις. Σε επίπεδο Ηρακλείου θα μας πείτε λίγο για το πρόγραμμα για να αναλύσουμε έτσι κάποια στοιχεία ξεχωριστά. Σε επίπεδο Ηρακλείου διοργανώνουμε τριήμερο. Ξεκινούμε το Σάββατο με παζάρι στη Λότζια. Πρόκειται για ένα παζάρι αγάπης, όπου όλα τα καταστήματα της πόλης μας έχουν δώσει διάφορα πράγματα και έχουμε αποθέσει συμβολικές τιμές, έτσι ώστε να μαζέψουμε έσοδα, γιατί έχουμε μεγάλο πρόβλημα, κύριε Δασκαλάκη. Το σωματείο μας αυτή τη στιγμή οφείλει πάνω από 12.000 για κτηνιατρικές υπηρεσίες, τις οποίες έχουμε δώσει στα ζώα που έχριζαν άμεσης βοήθειας, καθώς δυστυχώς δεν υπήρχε η πρόβλεψη από τους αρμόδιους δήμους. Είναι ένα θέμα αυτό. Πολύ σοβαρό θέμα. Και πολύ σοβαρό. Πολύ σοβαρό θέμα και πολύ βαρύ για τις δικές μας πλάτες. Χρειαζόμαστε λοιπόν τη βοήθεια του κόσμου προκειμένου να μαζέψουμε κάποια έσοδα και να κλείσουμε πολλές υποχρεώσεις που έχουμε. Όσον αφορά... Πάμε τώρα να αλλάξουμε κλίμα. Θα μιλήσουμε για εκδηλώσεις, για σημαντικές εκδηλώσεις που πραγματοποιούνται με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα των ζώων. Μαζί μας έχουμε την πρόεδρο της Ζωόφιλης Δράσης, την κυρία Γεωργία Στεφανάκη, για να μας δώσει έτσι το στίγμα αυτών των εκδηλώσεων και πώς όλοι εμείς μπορούμε να συμμετάσχουμε σε αυτές. Καλώς ήρθατε, καλό σας μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι, κύριε Δασκαλάκη. 4 Οκτωβρίου η Παγκόσμια ημέρα ζώων. Πείτε μας καταρχήν πώς θεσπίστηκε αυτή η ημέρα. Για πρώτη φορά γιορτάστηκε στη Φλωρεντία το 1931 σε ένα συνέδριο περιβαλλοντολόγων, κυρίως για τα ζώα τα οποία έχριζαν προστασίας λόγω του ότι ήταν απειλούμενο είδος. Στην πορεία όμως μπήκαν πάρα πολλά είδη ζώων και τώρα είναι μια γιορτή η οποία χρόνο με το χρόνο μας κάνει όλους να γινόμαστε περισσότερο ευαίσθητοι και προσπαθούμε και εμείς να περάσουμε μηνύματα έτσι ώστε ο κόσμος να αγκαλιάσει τα ζώα, τη φύση, τον άνθρωπο. Είναι μια σημαντική ημέρα. Καταρχήν σε επίπεδο, φαντάζομαι ότι αυτές οι εκδηλώσεις που θα λάβουν χώρα δεν αφορούν μόνο το Ηράκλειο και την Κρήτη, πραγματοποιούνται σε ολόκληρη τη χώρα στις μεγάλες πόλεις. Σε επίπεδο Ηρακλείου θα μας πείτε λίγο για το πρόγραμμα για να αναλύσουμε έτσι κάποια στοιχεία ξεχωριστά. Σε επίπεδο Ηρακλείου διοργανώνουμε τριήμερο. Ξεκινούμε το Σάββατο με παζάρι στη Λότζια. Πρόκειται για ένα παζάρι αγάπης, όπου όλα τα καταστήματα της πόλης μας έχουν δώσει διάφορα πράγματα και έχουμε αποθέσει συμβολικές τιμές, έτσι ώστε να μαζέψουμε έσοδα, γιατί έχουμε μεγάλο πρόβλημα, κύριε Δασκαλάκη. Το σωματείο μας αυτή τη στιγμή οφείλει πάνω από 12.000 για κτηνιατρικές υπηρεσίες, τις οποίες έχουμε δώσει στα ζώα που έχριζαν άμεσης βοήθειας, καθώς δυστυχώς δεν υπήρχε η πρόβλεψη από τους αρμόδιους δήμους. Είναι ένα θέμα αυτό. Πολύ σοβαρό θέμα. Και πολύ σοβαρό. Πολύ σοβαρό θέμα και πολύ βαρύ για τις δικές μας πλάτες. Χρειαζόμαστε λοιπόν τη βοήθεια του κόσμου προκειμένου να μαζέψουμε κάποια έσοδα και να κλείσουμε πολλές υποχρεώσεις που έχουμε. Όσον αφορά τα αδέσποτα, θα υπάρξει έτσι κάποια ενημέρωση μέσα σε αυτές τις εκδηλώσεις, επειδή είμαστε μια πόλη όπως γενικότερα οι πόλεις της Κρήτης που αντιμετωπίζουν πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ο σκοπός όλων των εκδηλώσεων, όλου του τριημέρου, είναι αυτός. Το να ενημερωθεί πραγματικά ο κόσμος και να ευαισθητοποιηθεί. Να καταλάβουν οι ιδιοκτήτες ζώων τις υποχρεώσεις τους, να καταλάβουμε τι μπορούμε να κάνουμε όταν δούμε κάποια κακοποίηση και πώς μπορεί ο κάθε απλός πολίτης να συνεισφέρει στο πρόβλημα των αδέσποτων και γενικά οτιδήποτε πρόβλημα σχετίζεται με τα ζώα.
Μιλήσαμε λοιπόν για το παζάρι. Στο παζάρι αυτό θα είναι την Παρασκευή το παζάρι. Αυτό είναι το Σάββατο. Ξεκινάει το Σάββατο από το πρωί στις 8 μέχρι το μεσημέρι στις 3. Θα υπάρχουν πολλές εκδηλώσεις για τα μικρά παιδιά, τους μικρούς μας φίλους, από τον κύριο Γιώργο Τσιχλάκη, τον ανιματέρ. Θα υπάρχουν ζωάκια τα οποία κάποιος θα μπορεί να υιοθετήσει, χορευτικά από τις σχολές χορού. Ένα κλίμα γιορτής γύρω από το παζάρι μας. Μετά την Κυριακή διοργανώνουμε ολοήμερη εκδήλωση, η οποία θα λάβει χώρα στο Πάρκο Γεωργιάδη, όπου είναι ένας καταπληκτικός χώρος, όπου μπορούν να έρθουν όλοι οι φίλοι μας με τα τετράποδά τους, να περιπατήσουν. Το κάνουν ούτως ή άλλως κάθε Σαββατοκύριακο. Θα υπάρχουν πάγκοι μικροπολιτών, θα γίνεται συνεχής ενημέρωση για τις υποχρεώσεις κυρίως των ιδιοκτητών και το τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε στο πρόβλημα αυτό. Θα γίνονται πολλά happenings και δρόμενα από εθελοντές της ζωόφιλης δράσης, πολλά χορευτικά, και στις 7 η ώρα το βράδυ θα πραγματοποιηθεί η συνέβρεση κριτών καλλιτεχνών έντεχνης μουσικής με τη συμμετοχή του Ροζ Ντέιλι, της κυρίας Κέλλη Θωμά, του Δημήτρη Αποστολάκη, του κυρίου Αβυσσινού. Τόσο μαζικό και ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα για τις 3 ημέρες όσον αφορά την Παγκόσμια ημέρα των ζώων. Δεν είχαμε ξαναδεί κάτι τέτοιο στο παρελθόν, τουλάχιστον σε επίπεδο Κρήτης. Χαίρομαι και είναι σημαντικές πρωτοβουλίες και αυτές. εύχομαι να έρθει πάρα πολλοί κόσμος και να περάσουμε όλοι μαζί και καλά, και κυρίως να μάθουμε. Αυτό με ενδιαφέρει, να μάθουμε. Τώρα την Κυριακή. Την Κυριακή, σας είπα την ολοήμερη αυτή στο Πάρκο Γεωργιάδη. Το βράδυ θα πραγματοποιηθεί η συναυλία, όπου είναι τελείως δωρεάν για όλους, όλα τα δρόμενα που κάνουμε εκεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή τους, την πλειάδα καλλιτεχνών που συμμετέχει. Δεν ξέρω αν μου επιτρέπετε να τα διαβάσω όλα τα ονόματα. Εντάξει, για να μην κουράσουμε τους τηλεθεατές, αν θέλετε να πείτε κάποια ενδεικτικά ή για να είμαστε δίκαιοι να μην πούμε κανένα. Εσείς ο κύριος Ροζ Ντέιλι, ο Δημήτρης Αποστολάκης, ο Αβυσσινός, ο Γιανναδάκης, η Κέλλη Θωμά. Συγχωρέστε με, δεν μπορώ να θυμηθώ, είναι πάνω από 17 άτομα. Δεν νομίζω να υπάρξει παρεξήγηση, άλλωστε ο κόσμος που θα έρθει εκεί πέρα θα τους περάσει απολαύσει. όμορφα, θα τους απολαύσει. Επομένως νομίζω ότι αυτό είναι και τελικά το αποτέλεσμα που θέλουμε. Διατάφτα. Και την Δευτέρα θα ξεκινήσουμε στο Θεατρικό Σταθμό Ηρακλείου με 2 προβολές, στις 9 το πρωί και στις 12 το μεσημέρι, για τα σχολεία της πόλης μας. Είναι η ταινία του Jean-Jacques Annaud, η Αρκούδα, η οποία μάλιστα είναι βραβευμένη και είναι εκπληκτική ταινία για την ευαισθησία και τα μηνύματα που περνάει. Περιμένουμε απαντήσεις ακόμα από κάποια σχολεία και παρακαλώ τους διευθυντές να επικοινωνήσουν για... Είναι πολύ σημαντικό, γιατί η ευαισθητοποίηση των μικρών παιδιών είναι και η παρακαταθήκη για να αλλάξει αυτή η εικόνα όσον αφορά τη συμπεριφορά μας απέναντι στα ζώα. Ακριβώς. Η προβολή της ταινίας θα γίνει από την κινηματογραφική Λέσχη Ηρακλείου. Τους ευχαριστώ ιδιαίτερα για την λίτσα αυτή. Και μετά στις 6 ώρα το απόγευμα θα ξεκινήσει εκπαιδευτική ημερίδα, όπου θα συμμετέχει ο Πανελλήνιος Κτηνιατρικός Σύλλογος, η Νομοκτηνιατρική Κρήτης, εμείς, το Ελληνικό Κέντρο Περιθέρωσης Αγρίων Ζώων, και θα συζητηθεί το θέμα αδέσποτα, ο νόμος 3170 του 2003 και οι προτάσεις για την αντιμετώπιση του προβλήματος. Στη συνέχεια θα παρουσιαστεί ένα βιβλίο ότι τα ζώα γράφουν στο Θεό, είναι ο τίτλος, ένα έτσι πολύ ευαίσθητο βιβλίο, όπου περιγράφει ο Μπρίκλιν για τον τρόπο που τα παιδιά, που τα ζωάκια βλέπουν τις κινήσεις μας και παρακολουθούν τους ανθρώπους με τα δικά τους μάτια, και είναι έτσι πολύ ευαίσθητο και πολύ ωραίο. Και θα κλείσουμε με ένα ποιητικό αφιέρωμα που αφορά στα ζώα. Αυτό είναι το τριήμερό μας. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ πλούσιο. Βρίσκεται σε κομβικό σημείο της πόλης του Ηρακλείου. Βρίσκονται σε κομβικό σημείο της πόλης του Ηρακλείου οι εκδηλώσεις, άρα είναι πάρα πολύ εύκολο να έρθουμε. Και νομίζω ότι είναι μια καλή ευκαιρία να μπούμε στην διαδικασία να σκεφτούμε λίγο διαφορετικά όσον αφορά τη συμπεριφορά μας απέναντι στα ζώα. Να σκεφτούμε και να πράξουμε. Φαντάζομαι θα υπάρξει δυνατότητα ανθρώπων που θέλουν μέσα σε αυτό το τριήμερο να κάνουν το βήμα και να φιλοξενήσουν ένα ζωάκι στο σπίτι τους. Βεβαίως, θα υπάρξουν... Θα μπορείτε δηλαδή να δώσετε και... Μα ούτως ή άλλως και στο παζάρι και ειδικά στο Πάρκο Γεωργιάδη την Κυριακή θα φέρουμε όλα τα μικρά κουταβάκια τα οποία δίνονται προς υιοθέτηση, για να τα δει ο κόσμος και να επιλέξει πραγματικά αν κάποιο από αυτά θέλει να υιοθετήσει. Χαιρόμαστε γι' αυτό. Λοιπόν,
Πέρα από τις εκδηλώσεις, θέλω να δράξω την ευκαιρία να συζητήσουμε έτσι ένα-δυο θεματάκια που είδαν το φως της δημοσιότητας τις τελευταίες ημέρες. Και το πρώτο που θέλω να μου σχολιάσετε είναι η περιβόητη ιστοσελίδα στο Facebook, που ως είδηση έκανε και το γύρο του κόσμου. Μία ιστοσελίδα, για όσους δεν γνωρίζουν από τους τηλεθεατές, που είχε τον τίτλο «Σκοτώστε τα ζώα, τα αδέσποτα, απλά μας ενοχλούν». Και μέσα σε αυτή την ιστοσελίδα υπήρχαν φωτογραφίες ανήλικων παιδιών που κρατούσαν ματωμένα μαχαίρια λίγο μετά που είχαν σκοτώσει ένα ζώο. Και μιλάμε για παιδιά από την Ελλάδα, για Ελληνόπουλα. Αμέσως βεβαίως υπήρξε άμεση αντίδραση από την πλευρά των φιλόζωων και των οργανώσεων και δημιουργήθηκαν 3 ιστοσελίδες για να πνίξουν, ας με επιτραπεί η έκφραση, αυτήν την προσπάθεια κάποιων ασυνείδητων. Θα ήθελα να το σχολιάσετε και αν αυτό έγινε, αν εσείς γίνετε και αποδέκτης αντιδράσεων από άλλους ανθρώπους έτσι, που έχουν ιδιαίτερες ευαισθησίες με τα ζώα. Εμείς ενημερωθήκαμε για την ύπαρξη αυτής της ιστοσελίδας από την πρώτη στιγμή και το Σωματείο υπέβαλε αναφορά στη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Θεωρώ ότι ήμασταν και το πρώτο μάλιστα σωματείο που έκανε εγγράφο σε αυτή την καταγγελία. Δεν είναι η μόνη ιστοσελίδα διαστροφική στο διαδίκτυο. Υπάρχουν και άλλες, πάλι που αναφέρονται στα ζώα και πραγματικά θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Ίσως το να βλάψει το να εκτονώσει ένα παιδί ακόμα, να κάνει την επανάσταση του ή να βιοπαραγήσει σε κάποιο ανίσχυρο, αυτό είναι ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο κομμάτι και σε αυτές τις ηλικίες όπου τα παιδιά είναι κυρίως μιμητικά όντα ή εντυπωσιάζονται από διάφορα πράγματα χωρίς να έχουν ακριβώς την αίσθηση να καταλάβουν εάν αυτό που κάνουν βλάπτει, ούτε να εκλάβουν το σε τι σημείο βλάπτει. Πρώτα τους ίδιους και μετά το ανυπεράσπιστο πλάσμα που είναι απέναντί τους. Και πιστεύω ότι κάποιοι επιτίδιοι προσπαθούν να έρθουν σε επαφή με αυτές τις ηλικίες προκειμένου να διαπαιδαγωγήσουν λάθος, να περάσουν τη βία στα παιδιά. Έτσι, είναι ένα θέμα αυτό. Σε επίπεδο Ηρακλείου και σε επίπεδο Κρήτης έχουμε δει πάρα πολλές φορές στο παρελθόν, κυρία Στεφανάκη, περιπτώσεις κακοποίησης ζώων. Έχουμε αρνητικό προηγούμενο και στα Χανιά και εδώ στο Ηράκλειο. Κάπως καλύτερα είναι τα πράγματα στο Ρέθυμνο και στο Λασίθι. Υπάρχουν μεγαλύτερες ευαισθησίες εκεί, χωρίς να θέλουμε να μειώσουμε βεβαίως την πόλη μας ή τα Χανιά. Γιατί όμως το τελευταίο διάστημα έχουν αυξηθεί έτσι τα κρούσματα επιθετικότητας απέναντι σε ζώα? Δεν νομίζω ότι έχουν αυξηθεί ακριβώς τα κρούσματα επιθετικότητας. Ίσως τώρα κοινοποιούνται. Τώρα ίσως και με το διαδίκτυο, ίσως και με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μαθαίνουμε μερικά πράγματα και πιο γρήγορα. Ναι, ίσως είναι αυτό. Έχετε δίκιο σε αυτό. Πάρα πολλά πράγματα συμβαίνουν και δεν το ξέρουμε. Κάποιοι άνθρωποι κακοποιούν ζώα και ήδη δεν το ξέρουν ότι κακοποιούν ζώα. Κάποιοι άνθρωποι έχουν άσυτα τα σκυλιά τους, ξεχνούν να τους βάλουν νερό ή φαγητό, αδιαφορούν για την ύπαρξή τους τελείως, τους θεωρούν φύλακες που ζουν και αναπνέουν με τον αέρα. Πολλές φορές και αυτό παρατάμε ένα ζώο και αυτό κακοποίηση. Κακοποίηση είναι. Αυτό και αν είναι κακοποίηση. Γιατί συνήθως με τη φράση κακοποίηση χαρακτηρίζουμε ανθρώπους που θα πάρουν ένα μαχαίρι, ένα όπλο να σκοτώσουν ένα ζώο. Όταν όμως έχουμε ένα ζώο παρατημένο, που δεν είναι καθαρό, που απλά του βάζουμε νερό και φαγητό όταν το θυμόμαστε, αυτό νομίζω ότι είναι ένας αργός θάνατος και χειρότερο από το να σκοτώσεις. Ένας αργός θάνατος και μάλιστα ένας θάνατος όπου ο μελοθάνατος δεν μπορεί καν να κινηθεί. Έτσι. Δεν μπορεί να κινηθεί. Ως ζωόφιλη δράση όμως έχετε και κάποιες έτσι δυσούλες που θα μπορούσαμε να μεταφέρουμε, κάποιες κινήσεις που κάνετε με το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και με τον διοικητή του, τον κύριο Κοκκίνη. Να το πούμε γιατί είναι μια σημαντική πρωτοβουλία αυτή. Κάνουμε διάφορα πράγματα. Ο κύριος Κοκκίνης, ευγενέστατος, μας εξέθεσε το πρόβλημα που υπάρχει στο Πανεπιστημιακό. Ναι, στο Πανεπιστημιακό υπάρχει πρόβλημα. Συναντηθήκαμε με τον κύριο Κοκκίνη, υπάρχουν αρκετά ζώα, διότι δυστυχώς οι ιδιοκτήτες που δεν σέβονται πάνω απ' όλα τον εαυτό τους και που θέλουν να διώξουν ένα ζώο από το σπίτι τους, θεωρούν ότι πού να το πάμε, αχ, θα το πάμε στο Πανεπιστημιακό, έχει μεγάλο χώρο, υπάρχουν και κάποιες καντίνες, υπάρχει και φαγητό, κάτι θα βρει, θα τρώει, θα